Σήμερα θα μιλήσουμε για το έγκλημα της Τανάγρας. Πώς δηλαδή φτάσαμε από το σημείο τα θρυλικά Mirage 2000 να αποτελούν την αδιαμφισβήτητη αιχμή του δώρατος της πολεμικής μας αεροπορίας στο να μένουν σήμερα κουφάρια, να τα καίει ο ήλιος και να σαπίζουν στην 114 πτέρυγα μάχης, η οποία για αυτά τα αεροσκάφη έχει μετατραπεί σε νεκροταφείο. Πώς, ενώ πιστεύαμε ότι με την αγορά των υπερσύγχρονων Ραφάλ κάνουμε το άλμα στο μέλλον, καταλήξαμε στην πραγματικότητα να συρρικνώσουμε τη μοναδική εξειδικευμένη δυνατότητα της πολεμικής αεροπορίας για μαζική ναυτική κρούση στο Αιγαίο. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Για να καταλάβουμε το μέγεθος της απώλειας, πρέπει να θυμηθούμε τι σημαίνει το Mirage 2000 για την Ελλάδα. Ήταν το αεροσκάφος που μας έδωσε ποιοτική υπεροχή σε κρίσιμους τομείς, αξεπέραστη αναχέτηση, ηλεκτρονικό πόλεμο και το κυριότερο, στρατηγική ναυτική κρούση. Αρχικά προμηθευτήκαμε 40 αεροσκάφη της έκδοσης AGM-BGM. Αργότερα το 2000 αγοράσαμε 15 νέα Mirage 2000-5 MK2 και αναβαθμίσαμε 10 από τα παλιά στο ίδιο επίπεδο. Συνολικά 25 υπερσύγχρονα για την εποχή αναχαιτιστικά. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Από τα 18 παλαιότερα Mirage 2000 EGM-BGM, αφαιρώντας τις απώλειες μέσα στα χρόνια, κανένα δεν πετάει. Αποσύρθηκαν σιωπηλά το 2021 με 2022 με τον ερχομό των Ραφάλ και πλέον αποτελούν κουφάρια που λιάζονται. Όσο για τα 23 νεότερα 2000-5, οι πληροφορίες λένε ότι με το ζόρι 12 από αυτά διατηρούνται σε πτυτική κατάσταση, με τεράστια προβλήματα στις διαθεσιμότητες λόγω έλλειψης υποστήριξης και τεχνικού προσωπικού. Και εδώ ερχόμαστε στο μεγάλο ιστορικό έγκλημα. Τι ακριβώς χάσαμε με το να αφήσουμε τα παλιά Mirage να σαπίζουν? Εκεί που είχαμε μια ολόκληρη μοίρα, την 332, με 18 Mirage 2000 EGM-BGM, ικανά να εκτελέσουν αποστολές ναυτικές κρούσης, φορτωμένα με έναν ή και δύο ΑΜ-39 εξωσέτ, ξαφνικά μείναμε σχεδόν στο 0. Σχεδόν γιατί ταυτόχρονα παραλαμβάναμε σιγά σιγά τα Ραφάλ, στα οποία θα αναφερθούμε και παρακάτω. Πώς έγινε αυτό? Υπάρχει ένα σημαντικό ιστορικό ζήτημα με τα νεότερα, τα ικανότερα Mirage 2000-5. Όταν τα παραγγείλαμε, το λογισμικό τους, SEC-52, δεν συμπεριελάμβανε την πιστοποίηση για τα βλήματα εξωσέτ. Ο λόγος: οι Γάλλοι ζητούσαν επιπρόσθετο οικονομικό τίμημα για την πιστοποίηση και η ελληνική πλευρά έκρινε το τίμημα αυτό υπερβολικό, ρίχνοντας το βάρος στους πυράβλους Cruise Scalp-G. Το αποτέλεσμα: τα 23 Mirage 2000-5 που έχουμε σήμερα δεν μπορούν να πάρουν ούτε έναν εξωσέτ, παρόλο που ο πύραυλος είναι τεχνικά συμβατός με τον τύπο του αεροσκάφους. Έτσι, επικράτησε το παράδοξο, τα παλιά μη αναβαθμισμένα Mirage να είναι η μοναδική πιστοποιημένη φορείς εξωσέτ. Αποσύροντάς τα, η πολεμική αεροπορία έμεινε προσωρινά χωρίς αεροσκάφος ναυτικής κρούσης μέχρι να έρθουν τα Ραφάλ. Και θα μου πείτε, μα αφού πήραμε τα Ραφάλ για να κάνουν τα πάντα? Ακριβώς εδώ εντοπίζεται το μεγάλο επιχειρησιακό πρόβλημα που ελάχιστοι συζητούν. Η μοναδική δυνατότητα ναυτικής κρούσης από αέρα σήμερα βασίζεται στα πανάκριβα 24 Ραφάλ που διαθέτει η πολεμική αεροπορία. Κανένας άλλος τύπος αεροσκάφους της πολεμικής αεροπορίας δεν μπορεί να εκτελέσει ναυτική κρούση με αντιπλοϊκούς πυράβλους, ούτε τα υπερσύγχρονα F-16 Viper. Όμως το Ραφάλ έχει ένα συγκεκριμένο περιορισμό με τους εξωσέτ. Ενώ μπορεί να μεταφέρει δύο βαρύς πυράβλους Scalp 1.300 κιλών ο καθένας, φορτωμένους κάτω από τα φτερά του, δεν είναι επιστοποιημένο να φέρει τους εξωσέτ στις ίδιες θέσεις. Αυτό δεν έχει επιβεβαιωθεί επίσημα, αλλά ούτε διαψευστεί. Το αποτέλεσμα: τα Ραφάλ μπορούν να φέρουν τον εξωσέτ μόνο στον κεντρικό πυλώνα, κάτω από την κοιλιά. Άρα μόνο έναν εξωσέτ ανά αεροσκάφος. Αυτό σημαίνει πως αν θέλουμε να εξαπολύσουμε μαζική επίθεση κορεσμού εναντίον κάποιου εχθρικού στόλου, πρέπει να δεσμεύσουμε ένα τεράστιο αριθμό από τα πολύτιμα και ακριβά Ραφάλ, στέλνοντάς τα σε αποστολές υψηλότατης επικινδυνότητας, απλώς και μόνο για να ρίξουν ένα πύραυλο το καθένα. Τα Ραφάλ είναι εξαιρετικά αεροσκάφη. Κανείς δεν το αμφισβητεί. AESA ραντάρ, Meteor για BVR μάχη, Scalp-G, Mika, ένα σύστημα χωρίς εισάξιο αντίπαλο στην περιοχή. Αλλά για ναυτική κρούση, με εξωσέτ ΑΜ-39 Block 2, θα στείλουμε δηλαδή Ραφάλ σε αποστάσεις μικρότερες των 70 χιλιόμετρων από τον εχθρικό στόλο?
Τα 23 Mirage 2000-5 εξακολουθούν να είναι επιχειρησιακά και καλύπτουν ρόλους που τα Rafale δεν πρέπει να αναλάβουν. Αν τα Rafale ασχολούνται με δευτερεύουσες αποστολές, τακτική αναχέτηση drone, ναυτική κρούση, σπαταλούν ακριβούς πόρους. Τον τελευταίο καιρό ακούμε συνεχώς ότι οι Γάλλοι πιέζουν να παραχωρήσουμε τα Mirage 2000-5 στην Ουκρανία, με αντάλλαγμα ίσως κάποια έκπτωση για την αγορά επιπλέον Rafale. Το ερώτημα είναι, αξίζει? Ας το δούμε καθαρά επιχειρησιακά. Για να μπορέσουν τα λίγα υπερσύγχρονα Rafale να αφαιθούν ελεύθερα στον αεροπορικό αγώνα όπου υπερέχουν, δεν θα πρέπει κάποιος άλλος να αναλάβει τους υπόλοιπους ρόλους? Δεν θα ήταν πιο λογικό μια αποστολή ναυτικής κρούσης πάνω από το Αιγαίο να την εκτελούν τα Mirage 2000-5? Στην εποχή των drones, ποιος θα παίξει το ρόλο του drone killer στο Αιγαίο? Τα Mirage με τα 2 πανίσχυρα πυροβόλα DEFA των 30 χιλιοστών θα ήταν ιδανικά, ή μήπως να στείλουμε τα Rafale να κυνηγάνε φτηνά drones? Τι θα χρειάζονταν για να γίνει αυτό? Σίγουρα μια πιστοποίηση του Exocet στα 23 Mirage 2000-5 και συνέχιση της σύμβασης υποστήριξης μετά το 2027 όπου λύγει. Θα κόστιζε? Ναι, αλλά σίγουρα θα κόστιζε λιγότερο από το να ρισκάραμε τα Rafale των 100 και βάλε εκατομμυρίων σε ρόλους βομβαρδιστικού, εκτεθειμένα σε αντιαεροπορικά. Φτάσαμε λοιπόν στο σήμερα, να έχουμε αφήσει μια ολόκληρη πλατφόρμα να μαραζώνει. Υπάρχει μια αρχή στη στρατηγική σκέψη. Δεν στέλνεις τον καλύτερό σου παίκτη σε μια αποστολή αυτοκτονίας αν έχεις άλλη επιλογή. Η Ελλάδα είχε αυτή την επιλογή και δεν την έχασε από αδυναμία, την εγκατέλειψε από επιλογή. Άφησε μια κρίσιμη πλατφόρμα να απαξιωθεί, περιόρισε μόνη της την ευελιξία της πολεμικής της αεροπορίας και τώρα συζητά αν πρέπει να ξεφορτωθεί ό,τι απέμεινε. Αυτό δεν είναι στρατηγική, είναι αυτοϋπονόμευση. Αυτό είναι το πραγματικό έγκλημα της Τανάγρας. Και τελέστηκε από ένα πολιτικό σύστημα που αρέσκεται σε ακριβά αποκτήματα, σε επικοινωνιακές νίκες και σε φωτογραφίες με καινούργια αεροσκάφη, αλλά αποτυχάνει συστηματικά να στηρίξει, να εξελίξει και να αξιοποιήσει μέχρι τέλους τα όπλα που ήδη έχει στα χέρια του. Περιμένω τη γνώμη σας στα σχόλια. Εσείς τι πιστεύετε, πρέπει να τα δώσουμε για να πάρουμε περισσότερα Rafale ή πρέπει να επενδύσουμε στα Mirage 2000-5, πιστοποιώντας τους τα όπλα που τους λείπουν? Αν σας άρεσε η ανάλυση, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.